Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Στέλλα από το κανάλι TV News με νέο βίντεο για το Survivor. Όπως είδατε και από τον τίτλο λοιπόν, θα σας πω την πρώτη ανάρτηση που έκανε η Ελένη Χαμπέρη λίγο λοιπόν μετά τη γέννηση του μωρού της. Η Ελένη λοιπόν και ο σύζυγός της πλέον σε πελάγια ευτυχίας. Και το πιο όμορφο δώρο για τη γιορτή μου είναι τώρα στα χέρια μου. Πόσο μοναδικό συναίσθημα! Ευχαριστώ πάρα πολύ για τις ευχές. Θα προσπαθήσω να απαντήσω στον καθένα ξεχωριστά. Έγραψε λοιπόν η Ελένη Χαμπέρη στο Instagram σε story που δημοσίευσε λοιπόν η ίδια. Αυτά λοιπόν από εμένα. Αν σας άρεσε και αυτό το βίντεο, πατήστε like, κάντε την εγγραφή σας και μην ξεχνάτε το καμπανάκι. Να είστε καλά φίλοι μου. Γεια σας!